Τα escape rooms που ξέραμε πριν από λίγα χρόνια δεν είναι πια αρκετά. Κάτι έχει αλλάξει. Όχι μόνο στα δωμάτια, αλλά και σε εμάς τους παίχτες. Στο τι ζητάμε όταν μπαίνουμε σε ένα δωμάτιο. Και το ερώτημα είναι απλό. Μήπως τα παραδοσιακά escape rooms πεθαίνουν? Για πάρα πολύ καιρό η συνταγή ήταν ξεκάθαρη. Αυτό που λέμε παραδοσιακό, κλασικό escape room ήταν κάτι πολύ συγκεκριμένο. Ένα δωμάτιο, γρίφη, λουκέτα, κλειδιά, ένας σχετικά γραμμικός τρόπος σκέψης και ο στόχος ήταν να βγεις πριν τελειώσει ο χρόνος. Έψαχνες, συνέδεες στοιχεία και Έλληνες γρίφους. Και για μια ολόκληρη εποχή αυτό ήταν αρκετά διασκεδαστικό. Ήταν κάτι καινούριο, κάτι φρέσκο, κάτι που δεν είχαμε ξαναζήσει. Αλλά σήμερα αυτό δεν φτάνει. Γιατί το κοινό έχει εξελιχθεί. Δεν μπαίνει πρώτη φορά σε escape room, αλλά και αυτό που μπαίνει έχει ήδη συγκεκριμένα expectations λόγω της κοινότητας. Το κοινό έχει πλέον εμπειρίες, έχει μέτρο σύγκρισης. Έχει δει εντυπωσιακά σκηνικά, έχει παίξει σε δωμάτια με έντονη αφήγηση, έχει νιώσει πραγματική ένταση, φόβο και έκπληξη. Και όταν έχει ζήσει όλα αυτά, το να βρεις το κλειδί για να ανοίξεις ένα λουκέτο αρχίζει και μοιάζει λίγο. Όχι απαραίτητα κακό, αλλά σίγουρα όχι αρκετό. Και κάπου εκεί ξεκινάει η αλλαγή. Σήμερα οι περισσότεροι παίχτες ψάχνουν κάτι παραπάνω από γρίφους. Ψάχνουν εμπειρίες. Θέλουν να μπουν σε έναν κόσμο και να χαθούν μέσα του. Να νιώσουν ότι συμμετέχουν σε κάτι μεγαλύτερο από ένα παιχνίδι. Θέλουν να νιώσουν όλο το φάσμα των συναισθημάτων, όχι μόνο αδρεναλίνη. Και αυτό αλλάζει τα πάντα. Γιατί όταν το ζητούμενο δεν είναι πια να λύσεις γρίφους, αλλά το συναίσθημα που θα νιώσεις, τότε ολόκληρη η φιλοσοφία του design μετατοπίζεται. Η γρίφη δεν είναι πια ο στόχος, αλλά το μέσον. Η ιστορία, η ατμόσφαιρα, το pacing, η ένταση, όλα αυτά αρχίζουν να παίζουν πρωταγωνιστικό ρόλο. Και κάπως έτσι τα escape rooms αρχίζουν να μοιάζουν όλο και λιγότερο με rooms και όλο περισσότερο με βιωματικές εμπειρίες. Αυτό δεν σημαίνει ότι τα παραδοσιακά escape rooms εξαφανίζονται, υπάρχουν ακόμα και μάλιστα κάποια από αυτά είναι εξαιρετικά. Τα παιχνίδια του Paradox Project, το Sherlock Maze 2 και το Death Row στέκονται ακόμα ως τρία από τα καλύτερα καθαρά γριφοδωμάτια που μπορεί να παίξει κάποιος στην Αθήνα. Το περσινό The Maid, από την άλλη, θυμίζει έντονα μια εμπειρία μυστηρίου τύπου Cluedo με πολύ ενδιαφέροντες γρίφους. Αλλά ακόμα και μέσα σε αυτό το πλαίσιο βλέπουμε την εξέλιξη. Δωμάτια όπως το Griffin Gifford δείχνουν πως ένα γριφοδωμάτιο μπορεί να μπλέξει πολύ πιο έντονα την ατμόσφαιρα με το γριφολογικό κομμάτι, ξεφεύγοντας από την παραδοσιακή προσέγγιση ενός γριφοδωματίου. Και αν κάνουμε ένα βήμα πιο έξω, σε διεθνές επίπεδο, η αλλαγή γίνεται ακόμα πιο ξεκάθαρη. Παραγωγές όπως το Magic Universe, το Magnifico και το Kruger Secret δεν είναι απλώς escape rooms. Είναι υπερπαραγωγές τεράστιου budget. Εμπειρίες που ξεφεύγουν χιλιόμετρα μπροστά από τα παραδοσιακά γριφοδωμάτια, ακόμα και από πολλές horror εμπειρίες που έχουμε συνηθίσει εδώ στην Ελλάδα. Και το πιο ενδιαφέρον, όλο αυτό δεν είναι καινούριο. Ήδη από το The Dome, αρκετά χρόνια πριν, είδαμε μια πρώτη προσπάθεια να σπάσουν τα όρια του κλασικού escape room. Και το κατάφερε. Όχι μόνο σε επίπεδο εμπειρίας, αλλά και αναγνώρισης, με μία από τις πιο εντυπωσιακές πορείες στα βραβεία Τερπέκα όλα αυτά τα χρόνια. Άρα πεθαίνουν τα παραδοσιακά escape rooms? Όχι ακριβώς. Αλλά δεν είναι πια αρκετά από μόνα τους. Δεν είναι πλέον το στάνταρ που κάποτε ήταν, ούτε ο τελικός προορισμός της εξέλιξης του χώρου. Είναι μια εκδοχή του. Και αυτό που βλέπουμε να συμβαίνει είναι μια σταδιακή διάσπαση. Από τη μία υπάρχουν και θα συνεχίσουν να υπάρχουν puzzle-driven escape rooms. Εκεί που το παιχνίδι βασίζεται στη λογική, στη συνεργασία και στην επίλυση γρίφων. Είναι μια καθαρή μορφή παιχνιδιού και έχει το δικό της κοινό. Από την άλλη, αναπτύσσονται όλο και περισσότερο οι immersive εμπειρίες. Δωμάτια που δίνουν έμφαση στην αφήγηση, στο συναίσθημα. Στην αίσθηση ότι βρίσκεσαι κάπου αλλού και ότι νιώθεις σαν να είσαι σε ταινία. Εκεί το συναίσθημα και το βίωμα έχουν τον πρωταρχικό ρόλο. Και κάπου ανάμεσα σε αυτές τις δύο κατευθύνσεις, το κλασικό μοντέλο των δωματίων που ξέραμε αρχίζει να χάνει τη θέση του ως η default επιλογή. Και μεταξύ μας αυτό έχει συμβεί ήδη εδώ και πολλά χρόνια με την έλευση του horror, αλλά πλέον είναι απόλυτα ξεκάθαρο. Οπότε ίσως το ερώτημα δεν είναι αν τα κλασικά escape rooms πεθαίνουν, είναι αν ακόμα μπορούν να σταθούν μόνα τους σε έναν χώρο που εξελίσσεται με τόσο γρήγορους ρυθμούς. Και όσο το παιχνίδι μετατοπίζεται από τη λογική στο συναίσθημα, από το λύσε στο ζήσε, τόσο περισσότερο αλλάζει και το ίδιο το μέσο. Ίσως τελικά να μην είναι ο θάνατος ενός είδους, αλλά η γέννηση ενός νέου. Και θα έχει πολύ ενδιαφέρον να δούμε πώς αυτά τα δύο μπορούν να συνυπάρξουν. Περιμένω την άποψή σας και μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι. Καλές αποδράσεις σε όλους!